Νεκρός? Δεν είμαι σίγουρος. Δεν ακούω την καρδιά του πια. Όχι, δες, αναπνέει. Είναι τόσο όμορφος. Θέλω πολύ μέσα απ' την ψυχή να να ζω μια ζωή κοντά σου. Τι θες να κάνω για να χαμογελάς? Μια ευχή, εγώ κι εσύ, κάτω από τον ήλιο θα γελάμε πάντα μαζί. Τέτοια ζωή θέλω να ζω. Όπως φαίνεται σ' αρέσει να μου ανεβάζεις την πίεση στα ύψη, έτσι. Μ' έσωσε ένα κορίτσι. Ήταν εδώ και τραγουδούσε. Είχε, θυμάμαι, υπέροχη φωνή. Έρικ, μου φαίνεται ότι ήπιες πολύ νερό από τη θάλασσα. Ώρα να πηγαίνουμε. Έλα, Μαξ. Λοιπόν, θα ξεχάσουμε όλα όσα συνέβησαν. Ο βασιλιάς της θάλασσας δεν θα το μάθει. Εσείς δεν θα του το πείτε, ούτε εγώ θα του το πω. Και έτσι θα γλιτώσω το κεφάλι μου. Ξέρω θα έρθει εκείνη η στιγμή που το όνειρό μου θα είναι αλήθεια. Όπως εσύ, έτσι κι εγώ.